Μεγάλος διαγωνισμός giveaway ξεκινάει σήμερα στο προφίλ μου Χαράτσολη Famous Greek Influencer σε συνεργασία με τον κούλι μου τον παιδαρά μου και κληρώνουμε να πούμε 3 τέτοια μαντίλια. Διότι τώρα μετά τις γιορτές δεν υπάρχει φράγκο να πούμε, δεν έχουμε μαντίλια να κλάψουμε, οπότε αυτό εδώ είναι το πιο χρήσιμο δώρο σε κάθε νοικοκυριό. Έρχεται ο λογαριασμός της ΔΕΗ, αδερφέ, δεν έχεις να τον πληρώσεις, ρίξε ένα δάκρυ, σκουπίζεσαι κύριος. Πας στην τράπεζα, βλέπεις έχεις μείνει με 5 ευρώ, σε πιάνει να πούμε ένας λιγμός, ξεσπάς, κατεβαίνει μιξούλα, πάλι με το μαντελάκι σκουπίζεσαι να πούμε κύριος. 3 τέτοια μαντίλια με άρωμα χαμομήλ. Ο διαγωνισμός θα λήξει σε 1 μήνα να πούμε όταν ξαναπληρωθούμε με το καλό να πούμε. Οπότε μέχρι τότε τα βήματα είναι πολύ απλά αδερφέ. Πατάτε follow σε μένα, follow στον κούλι μου τον παιδαρά μου και από κάτω γράφτε ό,τι σχόλιο θέλετε. Ξεμαλιαστείτε, δεν με ενδιαφέρει τίποτα να πούμε. Καλή επιτυχία και καλή χρονιά σε όλους.